Πρώτα να σας χαιρετήσω αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω κρέμα με πραλίνα φουντουκιού και μορτίζες. Είναι οι αγαπητές εγγονές μου. Πολλές κοπέλες μου την ζητήσασαν και θα σας την παρουσιάσω σήμερα. Είναι φανταστική πάντως, είναι πολύ ωραία. Και αρχίζουμε φίλες μου με τα υλικά. Για την βάση πρώτα. Να αρχίσουμε για την βάση. Ναι, όπως να συνεχίσει. Πρώτα θα πιάσουμε μια πιατέλα καθαρό διαστάσεων 22 επί 34 cm, εκατοστόμετρα και βάθος 5,5 εκατοστόμετρα. Καθαρές διαστάσεις. Ναι, μεγάλη πιατέλα. Είναι μεγάλη κουτί, έχει και πιο μικρές. Πρώτα έχουμε τα morning coffee. Είναι μια συσκευασία, τούτη έχει 34 μέσα, 150 γραμμάρια. Θέλω 38 βασικά. Έχει 34, έχω και 4 έξτρα επιπλέον. Έχω βάλει και εδώ 100 ml γάλα. Εδώ έχω βάλει 5 φλιντζάνια, γάλα είναι πλήρης το γάλα, δηλαδή 1250 ml γάλα. 5 κουταλιές corn flour είναι μπράβο, 100 γραμμάρια. Εδώ έχω 5 κουταλιές γεμάτες ζάχαρη, 100 γραμμάρια. 2 κουταλιές αλεύρι χωριάτικων γεμάτες, είναι 50 γραμμάρια. Και στο τέλος θα βάλω τις 2 βανίλιες μου, είναι 5 γραμμάρια η κάθε μια, θέλω 2 βανίλιες. 2 φακελάκια και τη φρέσκα κρέμα, είναι 250 ml. Κρέμα γάλακτος. Εδώ έχω μια green topping, είναι σκόνη που την χτυπούμε με 150 ml γάλα και γίνεται κρέμα που θα βάλουμε από πάνω, σαν σαντιγί. Εδώ είναι 4 κουταλιές πραλίνα φουντουκιού, είναι 200 γραμμάρια. Και μορτίζες κατά προτίμηση. Περιορέξεως. Θα αρχίσω με την κρέμα. Με κρύο γάλα. Με κρύο γάλα. Θα ρίξω το corn flour. Στο κρύο γάλα. Στο κρύο. Να τα ρίξουμε όλα μέσα από την αρχή. Να κατεβούμε το για να μην κάτσει που κάτω. Βάλουμε και τη ζάχαρη, Μιχάλη μου. Πρόσθεσες τη ζάχαρη. Θα βάλεις το αλεύρι. Το αλευράκι. Ανακατεύουμε και το αλεύρι. Στο κρύο γάλα. Μέχρι τώρα βάλαμε το corn flour, τη ζάχαρη και το χωριάτικο αλεύρι. Ανακατεύουμε το καλά. Να διαλυθούν όλα μέσα στο γάλα. Και συνεχίζουμε. Άναψες το μεγάλο μάτι και θα ανακατεύεις τώρα μέχρι να γίνει κρέμα. Ναι, να πήξει. Μέχρι να δούμε γραμμές, φουσκάλες κλπ. Ναι. Άρα μπορώ εγώ να πάω. Να σε φωνάξουν, ναι. Εδώ σας αφήνω για λίγο. Η κρέμα μας είναι έτοιμη. Μετά από 5-6 λεπτά βράσιμο. Ναι, αλλά και συνεχές ανακάτεμα. Ναι, αν δουν και κάτσει που κάτω, θα τη φύγουν που το μάτι τους. Ναι. Φύγουμε που το μάτι. Φεύγουμε την που το μάτι, Μιχάλη μου. Και ανακατεύουμε την εκτός να μην μας αρπάξει που κάτω. Μάλιστα. Τούτον πάντα το κάνω στις κρέμες. Το αλεύρι είναι συνήθως να κάτσει που κάτω και ξέρω εγώ. Ενώ έτσι έκλεισες το μάτι. Ναι. Εντάξει. Το ανάψω. Ζεστόν όμως. Όχι, ζεστόν να το κάτσω από ποτσί. Την παίρνεις πίσω τώρα. Πίσω. Την έχω σβήσει. Η κεραμική διατηρά τη βράση της. Κρατάει. Α, κάνει φυσαλίδες, Λίζα. Ναι, αφού τέτοια ανακάτω μανάλοπος. έτσι κολλάτο, Ανακατεύω σου τι. Έρχεται και η φρέσκα κρέμα. Ωραία. Να μπει. Άρα θα προσθέσεις τώρα τη φρέσκα κρέμα και συνεχίζεις το ανακάτεμα. Είναι ωραία κρέμα. Γίνεται σαν το παγωτούν του τη κρέμα. Ναι, όταν παγώσει. Πολλά ωραία. Όταν παγώσει νομίζεις ότι είναι κρέμα παγωτού. Πολλά ωραία. Πράγματι είναι εξαιρετική κρέμα. Είναι σβηστό το μάτι και συνεχίζει να κάνει φυσαλίδες. Και έβαλες σου την κρέμα, τη φρέσκαν κρέμα που ήταν κρύα από το ψυγείο. Ναι, θα είναι στο ψυγείο η φρέσκα κρέμα μας. Διατηρείται έξω. Χτυπάμε το έτσι καλά. Συνεχίζει το ανακάτεμα. Θα μπουν οι βανίλιες μας, Μιχαλή, για άρωμα. 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια. Ναι. Για να πάρει ωραίο άρωμα.
Παίρνουν και βανιλίτσες. Ωραία. Και η δεύτερη. Θέλει τη βανίλια. Είναι σαν βανίλια παγωτού που είναι. Παγωτό βανίλιας. Έπηξε καλά η κρέμα. Έπιξε, ναι. Φύνει και γραμμές, έκαμε και φυσαλίδες. Έτοιμη. Άρα είναι έτοιμη. Την αφήσουμε εδώ. Χτυπήθηκε καλά. Δεν κινδυνεύει τώρα να κολλήσει. Αφέσβηστη. Η ντομάτη είναι σβηστό. Προχωρούμε. Βουτάς τώρα στο γάλα τα μπισκότα έναν-ένα. Και να τα στρώσω στην πιατέλα μου. Δεν θέλει πολλά, εδώ ένα ούτιγμα και μπαίνω. Παίρνω κοντά για να μην τα στάσουμε, να λερώνουμε κοντά στην πιατέλα μας, έτσι προσεκτικά. Άρα έτσι θα καλύψεις όλη τη βάση. Ναι, να το δεις στο τέλος. Έχεις βάλει τα 18 στη βάση. Έχει γεμίσει η βάση με μπισκότα morning coffee. Άρα να κατέβεις την ακόμα λίγο. Και Να τη ρίξω. Έτσι ωραία χτυπημένη. Ωχ, μου σκομερίζουν οι βαλίτσες της. Απαλά να με λερώνουμε παντού. το πιατάκι είναι εδώ, περιμένει, πάει στη φούρνα. Πάει στη φούρνα. Θα τη βάλουμε προσεκτικά στην πιατέλα μας. Έτσι σιγά σιγά. Ναι. Θα τη βάλεις όλη οξάτη. Όλη. Μάλιστα. Αφού έχουμε κι άλλη, μπορούμε να βάλουμε από πάνω την τρίπ τόπι. Άλλη κρέμα. Άλλη κρέματση. Πολλά ωραία. Θέλει τη δουλειά της. Είναι και από τις πιο εύκολες, αλλά είναι και από τις πιο δύσκολες. Τα μπισκότα του τα που να βάλουμε τώρα δεν θα τα... Βουτάς μες στο γάλα. Ναι, θα τα βάλουμε μέσα σε γάλα, θα τα βάλουμε έτσι στεγνά. Απευθείας στεγνά. Απευθείας στεγνά. Βάζεις στεγνά τώρα τα μπισκότα, απευθείας από το κουτί στην κρέμα. Φίλες μου, έχουν μπει ακόμα 20 morning coffee από πάνω. Είναι έτοιμη. Αφήνουμε τη λίγο έτσι να κρυώσει. Και μετά βάζουμε τα 150 ml γάλα φρέσκο και πώς το δω μπροστά, τον Dream Topping the original σκόνη. Σκόνη. Είναι ξανά είδες από τούτη, είναι τύχε. Όχι. Εντάξει. Τι χτυπούμε. Χτυπήθηκε σε δυνατή ταχύτητα για 5 λεπτά περίπου. Και έχει γίνει. Να προσθέσω τις 4 κουταλιές νουτέλας μέσα. Και να τα ξαναχτυπήσεις. Ναι. Για πόσο θα τα χτυπήσεις πάλι. Να πάρει το χρώμα. Να αναμειχθούν. Να αναμειχθούν, μπράβο. Έχω προσθέσει και τη νουτέλα. 200 γραμμάρια. 4 κουταλιές. Και πάμε. Τη βοηθούμε και λίγο, ώστε μια άσπρη να πάει. Και θα την χτυπήσεις και λίγο με το χέρι. Και να ανακατέψουμε και λίγο με το χέρι μας. Οπότε πρέπει να βάλουμε και λίγο χεράκι. Εντάξει. Να αναμειχθεί καλά, να πάρει το καφέ χρώμα. Αν θέλουμε να την κάνουμε πιο βαθιά, μπορούμε να βάλουμε καμιά κουταλιά νουτέλα μέσα. Αλλά νομίζω είναι καλή, είναι καλή. Έτσι φαίνεται καλή. 4 κουταλιές είναι πολλά κάθες. Και ήταν και γεμάτες, είναι καλές. Και τώρα πάμε για το τέλος. Να βγάλεις την κρέμα έτσι, να τη σπατουλάρεις. Και μετά να βάλεις τις μορτίζες και τελειώσαμε. Ναι. Τη σπατουλάρα τη με την ησυχία σου. Και έρχομαι να δούμε και τις μορτίζες. Αρχίζομαι. Άρα Μπόλικες. είμαστε στο τελευταίο στάδιο τώρα. Βάλε να δούμε πόσες να βάλουμε περίπου. Το κουτί είναι να το βάλουμε εδώ, δεν έχει. Πόσες έχει μέσα. Εφάες καμιά. 2. Είναι η παππούς της Μαριλίζας. Έτοιμο λοιπόν το γλυκό μας με 70 περίπου μολτίζες. Άντε πάει για ψυγείο, όπως είναι. Τώρα θα μπει στο ψυγείο. Ναι. Άτε. Έτσι, ασκέπαστη. Ναι. Εδώ φίλες μου και φίλοι μου είναι μια σούπερ τροφή που μου αρέσει να την τρώω. Είναι βρασμένο σιτάρι, χαρουπόμελο, σταφιδάκια είναι σουλτανίνα και καρύδια. Κάντε το, είναι απίθανο, είναι μια απόλαυση. Έβαλες λίγο σιτάρι με το ζουμί του, βρασμένο. Βρασμένο. Και λίγο χαρουπόμελο. Χαρουπόμελο από πάνω. Σταφίδα και καρύδια παραγωγής μας. Ναι, είναι εξαιρετικό. Εγώ ήδη έφαγα ένα πιατάκι. Πρωί. Ναι. Σε ετοίμασα ένα πιατάκι. Και η Λίζα έφαγε. Πέτω και εσύ ότι έφαγες. Έφαγα κι εγώ. Βράζει και βοήθεια όμως που το είναι άλλη μερικά.
Να την σκάσεις. Έλα. Βοήθα τη λίγο. Μπράβο. Το πρώτο το κομμάτι πάντα. Απολαύσουμε το ωραίο γλυκό μας. Στη υγεία σας, εξαιρετικό. Ωραίο, να. Έτσι και καλοκαιρινό. Και όπως... Δροσιστικό, ελαφρύ, δεν είναι πολύ γλυκό. Αμάνα μου. Μπόλικες μολτίζες. Που είσαι μαργαρίτσα και βίτσα. Φτιάξτε το, απολαύστε το και να είστε καλά. Μπισκότο, κρέμα. Βάλε μπισκότο, κρέμα. Ωραιότατο. Στη υγεία. Έρχομαι και εγώ, Μιχάλη μου. Απολαυσιά. Πράγματι. Μοιάζει με παγωτό, να. Ωραίο. Κάντε το, φίλες μου, απολαύστε το κι εσείς και περιμένω σχόλιά σας. Πάει και το άλλο κομμάτι. Έβαλε πιο μικρό η ρίζα. Προσέχει, κάνει λίγο δίαιτα. Άμα τι ωραίο. Απολαύσει.